Βικτόρια μετά. Καλημέρα. Ωραία. Θα έρθει και η κυρία Βικτόρια Χρυσοστομίδου μαζί μας. Και οι τρεις κυρίες έχουν γεννηθεί και μεγαλώσει στην Τασκένδη και θα μας αφηγηθούν λίγα λόγια για την ιστορία της οικογένειάς τους, πώς βρέθηκαν εκεί και για τη ζωή και τα βιώματα τους εκεί. Από λίγα λεπτά στην καθεμία για να δείξουμε μετά και τρεις άλλες βιντεοσκοπημένες προφορικές μαρτυρίες. Λοιπόν, ξεκινάμε με την κυρία Μαρίνα Παπαδημητρίου. Κύριε Παπαδημητρίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας να μοιραστείτε μαζί μας την ιστορία της οικογένειάς σας και τη δική σας ιστορία στην Τασκένδη. Αναγκαστικά έχουμε λίγο χρόνο στη διάθεσή μας, οπότε ας ξεκινήσουμε από το πώς βρέθηκαν οι γονείς σας στην Τασκένδη και τα δικά σας βιώματα εκεί εν συντομία και πώς ήρθατε στην Ελλάδα, πώς επιστρέψατε. Αξιότιμη κυρία Δήμαρχε, αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, γεια σας. Είμαι πολύ συγκινημένη που θα μοιραστώ μαζί σας τις λίγες μνήμες προσωπικές και οικογενειακές και θα ξεκινήσω από το οικογενειακό περιβάλλον για το πώς γεννήθηκα εγώ στην Τασκένδη και θα αναφερθώ στις δύο εμβληματικές προσωπικότητες της οικογένειάς μας, τους παππούδες μου. Ο Στέλιος Παπαδημητρίου από τη μεριά του πατέρα μου, καταγόταν από το χωριό Πολυνέρη Γρεβενών, ήταν στον Ελληνοαλβανικό, επιστρέφοντας από τον Ελληνοαλβανικό δεν παρέδωσε τα όπλα στην Ιταλική καραμπινερία που είχε εγκατασταθεί στο Πολυνέρη, κρύφτηκε στα βουνά και με την εισβολή των Γερμανών και των Ιταλών οργανώθηκε στο Αντάρτικο, στις γραμμές του Ελλάς. Μετά τη Βάρκιζα άρχισε με διώξεις και έτσι μπήκε στις γραμμές του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Με την ήττα του Δημοκρατικού Στρατού, τον Αύγουστο του 1949, βρέθηκε στην Τασκένδη. Από την άλλη μεριά, από τη μεριά της μητέρας μου, ο Δημήτρης Κυρατζόπουλος, ο καπετάν Φωτεινός, προϊστάμενος του ταχυδρομείου Γρεβενών και Τσοτηλίου, ήταν στο συγκρότημα, στο τάγμα του συνταγματάρχη Δαβάχη, στο τμήμα επικοινωνίας και πληροφοριών, στον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο. Δεν δέχτηκε να υποταχθεί στις διαταγές των Ιταλών και έτσι ήταν ο εμπνευστής και ο ιδρυτής της πρώτης αντάρτικης ομάδας στη Δυτική Μακεδονία και στην περιοχή Βοήου και Γρεβενών, της ομάδας Αστραπή. Διακρίθηκε στις μάχες του Φαρδίκαμβου και του Σνιχόβου, σπουδαίες μάχες στη Δυτική Μακεδονία, και κάνω αυτή την αναφορά περισσότερο στους παππούδες μου για να δείξω ότι ήταν τα πρόσωπα που μας ενέπνευσαν τις αξίες της δημοκρατίας, της ανεξαρτησίας, της ελευθερίας και βέβαια της αγάπης για την πατρίδα. Ο καπετάν Φωτεινός λοιπόν ήθελε να επιστρέψει στην υπηρεσία του, αλλά δεν μπόρεσε. Το μεταβερκιζιανό καθεστώς τον κυνήγησε, βρέθηκε στο Μπούλκες και το 1946 κατέβηκε και οργανώθηκε στο Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας και ήταν διοικητής του τμήματος στο Καϊμακτσαλάν. Έφυγε από τους τελευταίους από την Ελλάδα, γιατί η ομάδα του ήταν περικυκλωμένη στα βουνά του Καϊμακτσαλάν, δεν γνώριζαν για την ήττα, δεν γνώριζαν τίποτα και η ομάδα του σώθηκε από τύχη, μπορούμε να πούμε, και πέρασε τα σύνορα τα ελληνοαλβανικά τον Νοέμβρη του 1949. Βρέθηκε και αυτό στην Τασκένδη μετά. Η ευρύτερη οικογένεια, δηλαδή όλοι οι θείοι μου και από τις δυο μεριές και οι θείες μου, και από τη μεριά της μαμάς μου και από τη μεριά του παπά μου, ήταν στις λαϊκές δημοκρατίες, ήταν παιδιά. Ενώθηκαν με τον πατέρα τους και από τη μια μεριά και από την άλλη στην Τασκένδη το 1954. Ο
πατέρας μου φτάνοντας και η μητέρα μου από το Βουκουρέστι. Ταξίδευαν μάλιστα στο ίδιο τρένο, χωρίς να γνωρίζονται. Εκ των υστέρων έμαθαν ότι συνταξίδευαν. Στην Τασκένδη έμαθαν τα ρωσικά και αμέσως μετά από ένα χρόνο μπήκαν στα πανεπιστήμια. Η μαμά μου σπούδασε, είναι οικονομολόγος, μάστερ οικονομικών, και ο πατέρας μου ιστορικός, μάστερ ιστορίας. Όλοι οι θείοι μου και οι θείες μου αποφοίτησαν από πανεπιστημιακές σχολές. Αυτό που έχω να πω, ιδίως σε ό,τι αφορά πέρα από τις επιστήμες τους και για το καλλιτεχνικό κομμάτι της προσφοράς των παιδιών των μαχητών του Δημοκρατικού Στρατού, ήταν ότι αμέσως εντάχθηκαν και σε καλλιτεχνικές ομάδες. Αυτές οι ομάδες ήταν το προήμιο του περίφημου καλλιτεχνικού συγκροτήματος της Τασκέντης, που γνώρισε πολύ μεγάλη επιτυχία τη δεκαετία του 60. Το καλλιτεχνικό συγκρότημα χοροδίας, όπου συμμετείχαν η μητέρα μου, Θάλια Κερατζοπούλου, μαζί με την αδερφή της Κασιανή, έδιναν κάθε εβδομάδα μία παράσταση στο μεγαλύτερο θέατρο της Τασκέντης, στο θέατρο Ναβαή. Διευθυντής ήταν ο Βασίλης Μαϊδάτσης, Αντέος. Στο πιάνο του συνόδευε η σύζυγος του Αντέου, η Νίνα Νικολάεβα. Τώρα, εμείς ήρθαμε στη ζωή με τον αδερφό μου στη δεκαετία του 60. Εγώ γεννήθηκα το 65. Κατοικούσαμε πια όχι στις πολιτείες, εκεί που ήταν οι παππούδες μας, αλλά ήμασταν στο Τσιλανζάρ. Ήταν τα νέα τετράγωνα οικοδομικά της Τασκέντης που χτίστηκαν μετά τον τρομακτικό σεισμό του 1966. Μπορώ να πω ότι προσωπικά εγώ, ότι ήταν σαν να ζούσα σε δύο επίπεδα. Με την έννοια ότι από τη μια ήταν το επίπεδο το οικογενειακό, το περιβάλλον αυτό, το ελληνικό, η πατρίδα, οι έννοιες αυτές, και από την άλλη η καθημερινή ζωή, όπως ήταν φυσιολογικό για ένα παιδί, στο σοβιετικό σχολείο. Μάθημα ελληνικών είχαμε δάσκαλο, ο οποίος ήταν δάσκαλος από την Ελλάδα, το σύντροφο δάσκαλο, έτσι όπως τον φωνάζαμε, το Χαλκιά. Κάναμε μία ώρα ανάγνωση και άλλη μία ώρα γραμματική. Το σοβιετικό σχολείο ήταν από τότε πενθήμερο και για κάποιο λόγο ο δάσκαλος έβαλε τη γραμματική μας, την έβαλε το Σάββατο. Και ως παιδιά εμείς μας φαινόταν περίεργο να πάμε σχολείο και το Σάββατο, και πολλά από τα παιδιά δεν πηγαίναμε στη γραμματική. Όμως ήμασταν εκεί ζωντανό κομμάτι και των εκδηλώσεων για το όχι, και μαζί γιορτάζαμε και την Εθνική Αντίσταση, την 28η Οκτωβρίου, και στην 25η Μαρτίου που γιορτάζαμε το 1821, με τις φορεσιές, τις κατάλληλες, τις παραδοσιακές, με τους χορούς, με τα τραγούδια, με τα ποίηματα. Μπορώ να πω ότι η ζωή μας κινούνταν σε δύο επίπεδα. Ήταν το επίπεδο της Ελλάδας και η πραγματική ζωή, η καθημερινότητα, μέσα σε ένα περιβάλλον με Ρώσους, αλλά και πάρα πολλούς άλλους, με Ουσμπέκους, με Εβραίους, με Κυργίζιους, με Κορεάτες. Ήταν ένα πολυπολιτισμικό το περιβάλλον της Τασκέντης, αλλά ήταν ειρηνικό, η συνύπαρξη ήταν ειρηνική. Ένα άλλο... Εγώ δεν σπούδασα. Ήρθαμε από τους πρώτους. Ήρθαμε το 1975 με τις πρώτες αποστολές. Βέβαια, ήταν και τα πιο δύσκολα χρόνια για μας εδώ. Απλώς δεν θα ξεχάσω τα ταξίδια του πατέρα μου στη Μόσχα για να καταθέσει τα χαρτιά όχι μόνο της οικογένειας, αλλά και από τα αδέρφια του και από συγγενείς και φίλους που τον εξουσιοδοτούσαν, να τα καταθέσει στην πρεσβεία για έγκριση, να μας εγκρίνουν το ταξίδι στην Ελλάδα. Έχουμε φάει γύρω στις 3-4 αρνήσεις, ώσπου ήρθε η έγκριση το 1975 και γυρίσαμε. Θέλω να πω το εξής. Το 1974, με την εισβολή την τουρκική στην Κύπρο, ο πατέρας μου με συνομήλικους του Έλληνες, πολιτικούς πρόσφυγες στην Τασκένδη, έγραψαν μία επιστολή
προς την πρεσβεία της Μόσα, στην ελληνική, και ίσως δεν ξέρω αν υπάρχει στο αρχείο, όπου έθεταν τους εαυτούς τους στη διάθεση της Ελλάδας να πάνε να πολεμήσουν για την Κύπρο. Αυτά είναι τα λίγα, είναι πάρα πολλές οι μνήμες, να μην σας κουράζω. Σας ευχαριστώ και πάλι. Όχι μόνο δεν μας κουράσατε, αλλά ήταν συναρπαστική η αφήγησή σας, έτσι, έρεε, και ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιραστήκατε